Γεια σας κυρίες και κύριοι, με λένε Δημήτρη. Επειδή πατήσατε αυτό το βίντεο, φαίνεται ότι ψάχνετε κι εσείς να βρείτε την απάντηση στο αν μπορείτε όντως να βγάζετε χρήματα δουλεύοντας αποκλειστικά μόνο από το σπίτι σας. Και τώρα μάλλον αναρωτιέστε αν μπορείτε πραγματικά να το κάνετε αυτό, έτσι δεν είναι? Γι' αυτό και εγώ είμαι εδώ να σας καθοδηγήσω και να σας εξηγήσω τη δύναμη πίσω από αυτό που θα μοιραστώ μαζί σας σε λίγο. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να διευκρινίσω κάτι. Τώρα, πιστεύω πως οι περισσότεροι μπορούν να κάνουν μια απλή αντιγραφή και επικόλληση στον υπολογιστή μας. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Επίσης, αν ξέρεις τα βασικά αγγλικά, εσύ τώρα που βλέπεις την οθόνη σου αυτή τη στιγμή είσαι ο κατάλληλος άνθρωπος για αυτή τη δουλειά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Με αυτό που θα μοιραστώ εγώ μαζί σας, μπορείτε εσείς να χτίσετε μια επιχείρηση ξεκινώντας από δύο πλατφόρμες, eBay και Amazon. Τώρα θέλω να σας δείξω κάποια παραδείγματα από τα δικά μου αποτελέσματα, πριν μπω σε λεπτομέρειες. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε τις πληρωμές που δέχτηκα από τους πελάτες μου. Εδώ θέλω να δείτε ότι έχω 100% θετικά σχόλια από τους πελάτες μου. Και να τα σχόλιά τους. Τώρα θέλω να σας δείξω ένα παράδειγμα ενός προϊόντος που πουλέται στο Amazon για 77 λίρες και εδώ πέρα στο eBay πουλήθηκε το ίδιο προϊόν δύο φορές για 119 λίρες. Η διαφορά τους σε κέρδος είναι 42 λίρες. Εδώ βλέπετε ένα μέλος από την ομάδα μας που αγόρασε από το Amazon ένα προϊόν για 16 λίρες και το πούλησε στο eBay σε μια ώρα για 50 λίρες. Το κέρδος του εδώ είναι περίπου 34 λίρες. Εδώ μπορείτε να δείτε ότι έχω δικά μου προϊόντα που πωλούνται από την τιμή 6 λιρών μέχρι και 230 δολαρίων. Εδώ θέλω να δείξω ότι αν το θελήσετε μπορείτε να πάτε και πιο πάνω από το προηγούμενο παράδειγμα και να πουλάτε ακόμα και ολόκληρα σπίτια. Τώρα πιστεύω πήρατε μια γεύση για το που μπορείτε να φτάσετε με αυτή την επιχείρηση. Αλλά θέλω και πάλι να διευκρινίσω κάτι. Δεν είναι ακριβώς αυτό που φαίνεται. Υπάρχουν εκατομμύριες δυνατότητες για σας να μην περιορίζεστε μόνο σε αυτό που σας έδειξα. Υπάρχουν δύο πλευρές. Μπορείτε άμεσα να ξεκινήσετε να πουλάτε, για παράδειγμα, στήλους και να φτάσετε να πουλάτε και ολόκληρα σπίτια. Οτιδήποτε εσείς προσωπικά επιθυμείτε. Όπως και να είναι, η τεχνική είναι ίδια. Και όλο αυτό θα σας κοστίσει 19 δολάρια και 95 cents το μήνα. Με απλά λόγια είναι σαν 3 βράδια που θα ξοδεύετε τα χρήματά σας για καφέ και διασκέδαση, αλλά θα παίρνετε πίσω γνώσεις οι οποίες στην πορεία θα σας είναι χρήσιμες και ακόμα καλύτερα θα αλλάξει η ζωή σας. Αυτή η επιχείρηση σας δίνει τη δυνατότητα να είστε ελεύθεροι χωρίς να επηρεάζεστε από καμία κρίση, αρκεί βέβαια να έχετε και ίντερνετ. Και όσο θα υπάρχει το ίντερνετ θα υπάρχει και αυτή η δουλειά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ευκαιρία είναι αυτή. Οι περισσότερες επιχειρήσεις που ξέρω προσωπικά χρειάζονται στην αρχή πάρα πολλά λεφτά για να ξεκινήσεις κάποια δουλειά. Εδώ αντίθετα μπορείτε άμεσα να αναλάβετε δράση μαζί με την εκπαίδευση στην ιστοσελίδα μας και την βοήθεια από άλλων ανθρώπων στην ομάδα μας στο Facebook και με λιγότερα από 100 δολάρια στην τσέπη σας ή ακόμα και 0, αν έχετε τη θέληση θα μπορέσετε να χτίσετε την επιχείρησή σας η οποία θα σας φέρει και εκατομμύρια πίσω.
Αν δεν με πιστεύετε θα το καταλάβετε στην πορεία σας όταν ξεκινήσετε. Σύμφωνα με όλα αυτά που είπα, υπάρχει αυτή η ευκαιρία τώρα που μιλάμε. Αλλά είναι δική σας ευθύνη να εκμεταλλευτείτε αυτή την ευκαιρία και να ξεκινήσετε τώρα, όχι μετά, αλλά τώρα, διότι ένα πράγμα έμαθα. Τίποτα δεν είναι δωρεάν. Είτε το πληρώνεις με τον χρόνο σου, είτε το πληρώνεις με τα χρήματά σου. Χρόνο έχουμε όλοι, οπότε μην χάνεις τον χρόνο σου και ξεκίνα τώρα πατώντας το link που βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο και θα σε καθοδηγήσω βήμα με βήμα για το τι πρέπει να κάνεις και θα σου δώσω τις πληροφορίες που χρειάζεσαι για να ξεκινήσεις. Ευχαριστώ για την υπομονή σας κυρίες και κύριοι. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο.